μηνύματα αλληλεγγύης στον αγώνα μας από 54 κομμουνιστικά και εργατικά κόμματα από 43 χώρες του κόσμου. Στο μήνυμά τους επισημαίνουν ότι η μάχη που δίνει το ΚΚΕ αυτή την περίοδο έχει εξαιρετική σημασία για τους λαούς σε όλη την Ευρώπη και τον κόσμο. Η συνεπής πάλι των κομμουνιστών στην Ελλάδα ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ, η αγωνιστική δράση τους για να μην πληρώσει την καπιταλιστική κρίση ο εργαζόμενος λαός, παίζουν σημαντικό ρόλο στο ανέβασμα της συνείδησης των λαών της Ευρώπης και όλου του κόσμου. Η μάχη που δίνει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι και δική μας μάχη. Ο αγώνας των εργαζομένων, των αυταπασχολούμενων, των μικρομεσαίων αγροτών και της νεολαίας στην Ελλάδα είναι και αγώνας των λαών μας. Πάλι με την Κοινωνική και Λαϊκή Συμμαχία, όχι για τη διάσωση και διαιώνιση της καπιταλιστικής βαρβαρότητας, αλλά για την ανατροπή της εξουσίας του κεφαλαίου και την οικοδόμηση μιας κοινωνίας χωρίς εκμετάλλευση. Τα κομμουνιστικά και εργατικά κόμματα από τις παρακάτω 43 χώρες, Αυστρία, Αίγυπτος, Αλγερία, Αυστραλία, Αζερμπαϊτζάν, Βενεζουέλα, Βραζιλία, Βρετανία, Βέλγιο, Γαλλία, Δανία, Ισπανία, Ιταλία, Κυργιστάν, Λίβανος, Λιθουανία, Λουξεμβούργο, Λετονία, Λευκορωσία, Μάλτα, Μεξικό, Μολδαβία, Νεπάλ, Νορβηγία, Ονδούρα, Ουγγαρία, Ουκρανία, Ολλανδία, Πακιστάν, Παλαιστίνη, Πορτογαλία, Πολωνία, Ρωσία, Συρία, Σλοβακία, Σερβία, Σαλβαδόρ, Τσεχία, Τατζικιστάν, Τουρκία, Φιλανδία, Φιλιππίνες, Χιλή. Και τώρα καλούμε στο βήμα το σύντροφο Ορκόπουλο Παύλο, ηθοποιό και υποψήφιο βουλευτή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας στην Αλφα Αθήνας για να απαγγείλει το ποίημα του Γιάννη Ρίτσου στο ΚΚΕ. ΚΚΕ. 3 γράμματα χαραγμένα στους τοίχους των φυλακών μέσα στις νύχτες της παρανομίας, χαραγμένα στις μάντρες των εργοστασίων, σταθερά, δυνατά, πάνω από το θάνατο. Εκεί που τρέμει η ρίζα της ανθρώπινης ανάσας, εκεί που ρέει στους δρόμους σαν ποτάμι ο ουρανός, πρωί με τα πουλιά, με τις σημαίες, με τα φύλλα, πρωί με την τίμια κραυγή. ΚΚΕ. 3 κόκκινα γράμματα. Πολύ πονέσαμε, σύντροφοι, πολύ ξαγρυπνήσαμε, πολύ μακριά κοιτάξαμε. Από κανέναν δεν το δανειστήκαμε το κόκκινο, δικό μας αίμα. Τρία κόκκινα γράμματα σε μνή υπογραφή του λαού μας στις λεωφόρους του μέλλοντος. Ο δρόμος φεύγει γρήγορα, η ιστορία δεν γυρίζει πίσω. ΚΚΕ. Σύντροφοι, πόσα συντροφικά τα χρόνια,
πολλαπλασιασμένα από θυσίες και όνειρα σε αιώνες, το παρελθόν, το μέλλον, το παρόν, εσύ και εσύ ο εργάτης και ο αγρότης και εσύ ο σπουδαστής και ο εργάτης, σύντροφοι, σύντροφοι, η Ελλάδα, ο κόσμος, πλάι πλάι, ωραία συντροφική φωνή, εδώ, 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 με τα πλακάτ, με την ελπίδα, με τα λάβαρα, οι αγωνιστές παρόντες, κοντά κοντά, μέσα στον κόσμο, για όλο τον κόσμο. ΚΑΕ, πόσα συντροφικά τα χρόνια, πόσους αιώνες αντρώθηκες μπροστάρι στους αγώνες, μπροστάρι στις θυσίες, παιδί της Μεγάλης Επανάστασης, παιδί της Ελλάδας, παιδί του 21, γενάρχης της κατοχικής αντίστασης, αντρώθηκες μες στα μαρτύρια και στο θάνατο. Σύντροφοι, σύντροφοι, μαζί αντρωθήκαμε, τραγουδήστε το πάλι, ας μη λείψει κανείς, μαζί, όπως μαζί σηκώσαμε στους ώμους μας τις γκρεμισμένες πολιτείες, σηκώσαμε τις τσακισμένες πόρτες, σηκώσαμε τη φωτιά. Και εγώ μαζί σας αντρώθηκα, σύντροφοι, στις φυλακές, στα κρατητήρια, στα ξερονήσια, παιδί κι εγώ της Ελλάδας, παιδί του ΚΑΕ, πολεμώντας μαζί και τραγουδώντας, σύντροφοι, σύντροφοι, το πιο τρανό τραγούδι που έμαθα, το πιο πλατή τραγούδι που έπραξα, το πιο βαθύ τραγούδι που τραγούδισα ήταν αυτό που τραγουδάω και τώρα, αυτό που τραγουδάμε όλοι μαζί. Προλετάροι όλων των χωρών ενωθείτε, προλετάροι όλων των χωρών ενωθείτε. Καλούμε στο βήμα για την κεντρική προεκλογική ομιλία τη Γενική Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΑΕ, συντρόφισσα Αλέκα Παπαρίγα. Αυτή η συγκέντρωση δείχνει την αποφασιστικότητα των κομμουνιστών, των φίλων του κόμματος, για δυνατό Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, το λαό στη Βουλή. Αποδείχνει ότι υπάρχει και θα υπάρξει ακόμα μεγαλύτερη δυναμική, συνέχεια πηγαίνοντας κόντρα στο ρεύμα. Το ΚΑΕ πρέπει να στηριχθεί περισσότερο, να γίνει πιο γερό και δυνατό, για να μην νικήσει το ρεύμα του φόβου, της αυταπάτης. Οι επόμενες μέρες, οι επόμενοι μήνες θα είναι εξαιρετικά κρίσιμοι για το λαό. Εργάτη, άνεργε, αυτοαπασχολούμενε, νέα αγρότη, συνταξιούχοι, γυναίκες, ακυρώστε τα σχέδια των εκμεταλλευτών και των κομμάτων τους που θέλουν να αποδυναμώσουν, ακόμα και να απαλλαγούν από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, για πιο ισχυρό ταξικό κίνημα στους τόπους δουλειάς, σε όλους τους κλάδους, στις συνοικίες και στα χωριά, για να βάλουμε εμπόδια στην αντιλαϊκή πολιτική και να νικήσει ο λαός.
τι σημαίνει νίκη του λαού, να απαλλαγεί οριστικά από το ζυγό των μονοπωλίων, από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι η πραγματική νίκη και η απελευθέρωση του λαού. Το ισχυροποιημένο, δυνατό και πάντα βαδίζοντας κόντρα στο ρεύμα Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, στηριγμένο στο λαό, μπορεί να βάλει στο κοινωνικό και πολιτικό περιθώριο το φασιστικό μόρφωμα της Χρυσής Αυγής. Θα ανατρέψουμε τα σχέδια της άρχουσας τάξης να χρησιμοποιήσει τη Χρυσή Αυγή για να εξισώσει το φασισμό με τον κομμουνισμό. Μια εξίσωση που δεν στρέφεται μόνο κατά του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, στρέφεται καθ' ολοκληρία κατά του λαού. Σήμερα, σε συνθήκες βαθιάς κρίσης, ετοιμασίας ενός νέου πολέμου κατά της Συρίας και του Ιράν, πολύ πιθανόν μετά τις αμερικανικές εκλογές, χρειάζεται ακόμα περισσότερο ένα ισχυρό Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στη Βουλή και το λαό. Ο λαός έχει ζήσει αρκετές φορές σε κλίμα ανάτασης και ελπίδας. Έχει ζήσει πολλές φορές την ελπίδα του ότι είναι παραμονές μιας πολυπόθητης αλλαγής, από μια νέα κυβέρνηση, από ένα νέο κυβερνητικό σχήμα. Όμως, πολλές φορές αυτές οι ελπίδες έχουν διαψευστεί ικτρά. Βεβαίως ο λαός με την πάλη του κατάφερε να αποσπάσει ορισμένες κατακτήσεις. Και μάλιστα εμείς ως κόμμα και ο λαός έχουμε πείρα και πώς αποσπώνται οι κατακτήσεις με σκληρούς αγώνες και πώς περιφρουρούνται οι κατακτήσεις. Όμως αυτές οι κατακτήσεις που με κόπους, βάσανα και με αίμα πέτυχε ο λαός, άρχισαν σταδιακά και ακόμα πιο γρήγορα στη συνέχεια να ανατρέπονται, με αρχή τη συνθήκη του Μάστριχτ, ύστερα την περίοδο προετοιμασίας ένταξης της Ελλάδας στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση. Από κανέναν αγώνα μικρότερο ή μεγαλύτερο το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν έλειψε και κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί κάτι τέτοιο. Επομένως ο λαός έχει πολλές αποδείξεις για να βγάλει συμπέρασμα ότι το κλίμα της ελπίδας δεν αντιστοιχεί πάντα στις πραγματικές εξελίξεις. Και να θυμίσουμε ακόμα ότι η απογοήτευση από τα μεγάλα λόγια συνήθως οδηγεί σε συντηρητική αναδίπλωση. Γι' αυτό και στο παραπέντε της εκλογικής αναμέτρησης τα θυμίζουμε όλα αυτά, καθώς υπάρχει κίνδυνος στις 17 του Ιούνιου αντί να γίνει ένα βήμα μπρος, να γίνει ένα βήμα πίσω. Το βήμα εμπρός εκτός των άλλων κρίνεται και από την εκλογική δύναμη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Και αυτοί που θέλουν να θωρακίσουν την ανταγωνιστικότητα του ευρώ, αλλά εκείνοι που θέλουν και εκείνοι που θέλουν τη διάλυση της Ευρωζώνης για λογαριασμό του κεφαλαίου, έχουν κάθε συμφέρον να θέλουν μια αδύναμη παραιτημένη πρωτοπορία. Μια είναι η απάντηση. Όσα και να κάνουν, εμείς δεν υποχωρούμε, δεν λυγίζουμε. Πάμε κόντρα στο ρεύμα της υποταγής. Δεν πρόκειται να αλλάξει τη ζωή του λαού ούτε η κεντροδεξιά ούτε η κεντροαριστερά. Αυτό που έχει σημασία είναι ο λαός να μείνει όρθιος, να οργανωθεί, να αντεπιτεθεί, με εμπνευστεί το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και τις ριζοσπαστικές δυνάμεις που βαδίζουμε μαζί, που υπάρχουν μέσα στο λαό. Κανένας δεν πρόκειται να σώσει το λαό ως επίδοξος σωτήρας. Τη Νέα Δημοκρατία και τον Πασόκ τους ξέρουμε καλά. Τους έχει ο λαός δοκιμάσει, δεν άλλαξαν παρά την ήττα στις εκλογές και βεβαίως δεν πρόκειται να αλλάξουν στις 18 του Ιουνίου. Είμαστε όμως υποχρεωμένοι και με αίσθημα ευθύνης να προειδοποιήσουμε ότι δεν πρέπει να έχετε εμπιστοσύνη και στο ΣΥΡΙΖΑ, όσο κι αν η άνοδός του είναι αλήθεια γέννησε απότομα νέες ελπίδες. Αυτό σας το λέμε με το χέρι στην καρδιά, αν και ξέρουμε ότι αρκετοί εργαζόμενοι επιμένουν στις επιφυλάξεις τους
για μια τέτοια εκτίμηση που έχουμε. Και το θέμα είναι ότι αν επιμείνουν και στην κάλπη θα μας θυμηθούν, και μάλιστα όχι ύστερα από χρόνια, αλλά αρκετά σύντομα. Το σύνθημα, αυτό το σύνθημα μάλλον που ακούγαμε στις αρχές του 1981, απόψε πεθαίνει δεξιά, στις 18 σοσιαλισμός, το θυμάστε αυτό το σύνθημα, έχει αντικατασταθεί από το σιριζέικο σύνθημα πέθανε ο δικομματισμός, ήρθε η ώρα της αριστεράς. Η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ εμφανίζει την πιθανή έλευσή του στην κυβέρνηση ως ειρηνική επανάσταση, ως κοσμογονική αλλαγή, σαν να μην υπάρχει βαθιά κρίση και αβέβαιες, εντελώς αβέβαιες αντικειμενικά εξελίξεις. Και το ερώτημα είναι, δεν τις βλέπει ή δεν θέλει να τις δει? Δεν είναι τυχαίο ότι ο πρόεδρος του ΣΕΒ, του Συνδέσμου Ελλήνων Βιομηχάνων, κατά τη διάρκεια των διερευνητικών εντολών δήλωσε ότι πρέπει να γίνει κυβέρνηση, και μάλιστα με τη συμμετοχή, όπως είπε, του αντιμνημονιακού ΣΥΡΙΖΑ. Όπως δεν είναι τυχαίο ότι με άλλη γλώσσα μιλάει αυτό το μήνα μέσα στην Ελλάδα και με άλλη γλώσσα μίλησε με τους πρεσβευτές των χωρών του G20 που συνεδριάζει την ίδια μέρα που εμείς έχουμε εκλογές. Νομίζουμε ότι δεν έχουμε άδικο που ενοχληθήκαμε, θυμώσαμε όταν ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ με εξαιρετικά λαζονικό ύφος έφτασε να παραλληλήσει το κίνημα της Εθνικής Αντίστασης, το ΕΑΜ και τον Ελλάς, που πάλεψαν την πείνα, που έδωσαν τη μάχη της Σοδιάς και απελευθέρωσαν την Ελλάδα, με τον ενδεχόμενο σχηματισμό κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Και τα ταύτισε με αυτή την εποπία του ελληνικού λαού και της Εθνικής Αντίστασης. Του ΣΥΡΙΖΑ που αλλάζει θέση σαν τα ποκάμισα και που δεν πρόκειται να απαλλάξει την Ελλάδα από τα δεινά της καπιταλιστικής κρίσης, αλλά και της καπιταλιστικής ανάπτυξης που θα συνοδεύεται από μόνιμη λιτότητα, από παρατεταμένη έως και μόνιμη ανεργία. Βεβαίως όλα τα άλλα κόμματα ποντάρουν ειδικά στους νέους και τις νέες, με τη βοήθεια των show, του μάρκετινγκ, αλλά και του αντικομμουνισμού, προκειμένου να πάρουν την ψήφο τους. Το αστικό πολιτικό σύστημα όμως σάπιζε για τα καλά. Το νέο για μας και πάνω απ' όλα για τη νέα γενιά το αντιπροσωπεύει η θέληση, η δίψα, η μαχητικότητα για ανατροπή αυτού του σάπιου πολιτικού συστήματος εκ βάθρων. Σε αυτό το δρόμο είμαστε βέβαιοι ότι θα συναντωθούμε με τους νέους και τις νέες, γιατί σε αυτό το δρόμο υπάρχει πραγματική ελπίδα. Το μέλλον μας δεν είναι ο καπιταλισμός. Καλούμε τον εργαζόμενο λαό που υποφέρει να αναλογιστεί, να σκεφτεί πολύ σοβαρά το εξής ζήτημα. Δεν διανύουμε περίοδο καπιταλιστικής ανάπτυξης όπως τη ζήσαμε στα χρόνια της μεταπολίτευσης. Διανύουμε περίοδο βαθιάς οικονομικής καπιταλιστικής κρίσης στην Ελλάδα και στην Ευρωζώνη. Πράγμα που σημαίνει ότι ένα βήμα πίσω στον αγώνα και στην κάλπη μπορεί να οδηγήσει το λαό σε ένα πισωγύρισμα, και μάλιστα σε ήττα προσωρινή, αλλά σε τέτοιες συνθήκες ούτε προσωρινή ήττα χρειάζεται. Ο καπιταλισμός στην Ευρώπη ό,τι είχε να δώσει το έδωσε. Τώρα θα τα παίρνει, θα τα ξαναπαίρνει πίσω. Είναι κυριολεκτικά σε παρακμή. Το πραγματικό δίλημμα λοιπόν για τον λαό, κατά την δική μας γνώμη και βεβαιότητα, είναι λαϊκή αντεπίθεση ή εσωτερική υποτίμηση και χρεοκοπία. Προειδοποιούμε λοιπόν τι μπορεί να συμβεί, ώστε ο λαός να έχει την απαραίτητη προετοιμασία να παρέμβει,
να μην χάσει πολύτιμο χρόνο και προπαντός θέλουμε να προλάβουμε και την φοβία αλλά και τις επικίνδυνες αυταπάτες. Πρώτο ενδεχόμενο, να δρομολογηθούν και τελικά να συμφωνηθούν υπερεξουσίες στην Κομισιόν, ώστε να εφαρμοστεί ακόμα πιο αποτελεσματικά και ενιαία για τα κράτη-μέλη της Ευρωζώνης η αντιλαϊκή κοινοτική στρατηγική. Σε ποια ζητήματα? Σχετικά με μισθούς, συντάξεις, εργασιακά δικαιώματα, φορολογικό και εξωτερική πολιτική. Υπερεξουσίες που εκτός των άλλων θωρακίζουν το αστικό πολιτικό σύστημα κάθε χώρας απέναντι στο λαϊκό κίνημα, στοχεύοντας ταυτόχρονα στον ανταγωνισμό των ευρωπαϊκών καπιταλιστικών κολοσσών. Δεύτερο ενδεχόμενο, να δυναμώσουν φυγόκεντρες δυνάμεις. Και το δυνάμωμα αυτών των φυγόκεντρων δυνάμεων έχει βάση, γιατί μεγαλώνει η απόκλιση των συμφερόντων του γερμανικού, του γαλλικού, του ιταλικού και του ισπανικού μεγάλου κεφαλαίου, καθώς βαθαίνουν οι συνέπειες της ανισόμετρης ανάπτυξης. Επομένως, είναι ανοιχτό το ενδεχόμενο να οδηγηθεί η Ελλάδα σε αποχώρηση από τη σημερινή Ευρωζώνη. Πόσο... Και το ερώτημα είναι πόσο είναι προετοιμασμένος ο λαός για μια τέτοια εξέλιξη. Εμείς ως κόμμα είμαστε αρκετά προετοιμασμένοι και κάθε ώρα που περνάει θα προετοιμαζόμαστε όσο μπορούμε καλύτερα. Αλλά δεν εξαρτάται μόνο από μας, γιατί όλα τα άλλα κόμματα καθόλου δεν προετοιμάζουν τον λαό. Αντίθετα, ή τον τρομοκρατούν να σκύψει το κεφάλι ή του καλλιεργούν φοβερές και εξαιρετικά επικίνδυνες αυταπάτες. Και με την ευκαιρία θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε τι εννοούμε εμείς λαϊκή αντεπίθεση. Δεν εννοούμε γενικά και αφηρημένα και απλά αγώνες, αγώνες, αγώνες. Εννοούμε βεβαίως το έδαφος των αγώνων και με λείπασμα τους αγώνες, κάτι πολύ πιο ανώτερο. Κοινωνικοπολιτικό μέτωπο, κοινωνικοπολιτική συμμαχία ως κίνημα που θα εκφράζεται στην οργάνωση στους τόπους δουλειάς. Λαϊκή συμμαχία με άμεση δράση για τα πιεστικά προβλήματα, αλλά και με αίτημα, ουσίας αίτημα και με έμπρακτες μορφές πάλι σε αυτό να υλοποιείται. Την κρίση να πληρώσει το κεφάλαιο. Πάλι για φιλολαϊκή διέξοδο που αυτή ταυτίζεται, εκεί πρέπει να κατευθύνεται, στην κοινωνικοποίηση των μονοπωλίων, την αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τη μονομερή διαγραφή του χρέους, δηλαδή να κατευθύνεται προς τη λαϊκή εξουσία. Ακόμα και αν σχηματιστεί μια ισχυρή κυβέρνηση κοινοβουλευτικά, με πυρήνα τη Νέα Δημοκρατία ή τον ΣΥΡΙΖΑ, ή όπως και αν ονομάζεται, έχουν βρει τώρα διάφορες λέξεις. Οικουμενική, εθνικού στόχου. Τώρα άκουσα ότι ο κύριος Βενιζέλος πρότεινε να μην υπάρξει διαδικασία εντολών, την άλλη μέρα να υπάρξει αυτόματα μια κυβέρνηση της συνευθύνης. Ό,τι θέλετε, δίπλα στο κυβέρνηση μπαίνουν διάφορα ονοματεπώνυμα. Εμείς το ξεκαθαρίζουμε. Όποια κυβέρνηση και γίνει, η πολιτική ρευστότητα και η πολιτική αστάθεια θα δυναμώσει, και όχι μόνο στην Ελλάδα. Οι κυβερνήσεις θα ανεβοκατεβαίνουν και πιθανόν να μην σχηματίζονται και εύκολα. Άλλωστε μια γεύση πήραμε τώρα το Μάη. Οι εργαζόμενοι δεν πρέπει να φοβηθούν την πολιτική αστάθεια όταν αυτή εκφράζει την αδυναμία του πολιτικού συστήματος μπροστά σε ένα ισχυρό ανερχόμενο λαϊκό κίνημα, μπροστά σε μια ισχυρή ανερχόμενη κοινωνική λαϊκή συμμαχία που παλεύει εναντίον των μονοπωλίων, εναντίον των δεσμεύσεων από τον υπεριαλισμό. Αντίθετα, σε τέτοιες συνθήκες ο λαός πρέπει να αξιοποιεί αυτή την πολιτική ρευστότητα και την πολιτική αστάθεια και να ετοιμάζεται να πρωταγωνιστήσει στις εξελίξεις. Και μάλιστα είναι μεγάλη ευκαιρία να μπουν νέες δυνάμεις στο προσκήνιο. Όλα τα κόμματα, από τη Νέα Δημοκρατία στο ΣΥΡΙΖΑ,
είναι δεσμευμένα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού λένε ότι πάση θυσία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και επομένως η κύρια κατεύθυνσή τους είναι να τηρήσουν τις δεσμεύσεις τους. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει μεγάλα λόγια για το μνημόνιο. Μάλλον τα έλεγε μέχρι τις 6 του Μάη. Τώρα ξέχασε την ακύρωσή του και υποστηρίζει και δηλώνει ότι θα κάνει πολιτική καταγγελία, όχι νομική, και θεωρεί ότι η πολιτική καταγγελία γίνεται δια της ψήφου του λαού. Δεν χρειάζεται άλλη ενέργεια. Αφήστε πια που στην αντιμνημονιακή ψήφο λογίζεται τυπικά μέχρι και η φασιστική Χρυσή Αυγή που είναι εναντίον του μνημονίου. Η καταγγελία του μνημονίου πρέπει να είναι έμπρακτη και αυτή πρέπει να γίνει με νόμο μέσα το Κοινοβούλιο. Αποδέχονται όλα τα κόμματα το χρέος και ο ΣΥΡΙΖΑ, αφού λένε ότι θα διαπραγματευτούν τη δανειακή συνθήκη. Αφού θα τη διαπραγματευτούν σημαίνει ότι δέχονται το χρέος και τα δάνεια. Και βεβαίως δανειακή συνθήκη σημαίνει μισθοί, συντάξεις πείνας, μνημονιακοί φόροι, βαρβαρότητα σε εργασιακές σχέσεις κτλ. Αυτά όλα τα κόμματα, και για να μιλήσουμε για τους δύο πιθανούς πρωθυπουργούς, Σαμαράς ή Τσίπρας, τα εγγυώνται επίσημα. Έχουν πολλά να δουν ακόμα τα μάτια μας και να σας πω, συνήθως πολλά μαθαίνονται και πληροφορούμαστε εκ των υστέρων. Μακάρι να βγαινε η αλήθεια μπροστά στο λαό στην ώρα της. Αλλά με την ευκαιρία θα θέλαμε να βάλουμε έτσι ένα ερώτημα. Σε τι αποσκοπούσε σήμερα, σε τι αποσκοπεί μάλλον, η σημερινή γερμανική, προσέξτε, έκδοση των Financial Times, που κάλεσε το λαό να μην ψηφίσει Τσίπρα? Σε τι αποσκοπεί? Είναι ένα ερώτημα. Γιατί ξέρετε, τέτοια χοντράδα να την κάνουν 2 μέρες πριν τις εκλογές οι Γερμανοί, οι οποίοι άλλωστε μέχρι τώρα έχουν μιλήσει πολύ ανοιχτά για αυτό το θέμα. Μπερδεύονται τα πράγματα. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν και αυτοί που θέλουν να βγάλουν την Ελλάδα από την Ευρωζώνη για λογαριασμό του κεφαλαίου. Εμείς δεν έχουμε καμιά σχέση με αυτούς. Εμείς άλλωστε μιλάμε για αποδέσμευση. Είναι λίγο περίεργα τα πράγματα. Από την πρώτη στιγμή το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας τόνισε ότι ο διαχωρισμός των πολιτικών δυνάμεων σε μνημονιακές και αντιμνημονιακές είναι παραπλανητικός. Το πρόβλημα και η ουσία είναι η καπιταλιστική κρίση. Αυτή έφερε το μνημόνιο και όχι το ανάποδο. Τα αντιλαϊκά μέτρα άλλωστε που υλοποιούνται σήμερα, όχι μόνο ενάντια στον υλικό λαό, αλλά και σε όλους τους λαούς της Ευρώπης, με μνημόνια ή χωρίς μνημόνια, είναι αποφασισμένα από τις συνόδους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από τη συνθήκη του Μάστριχτ, από τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέχρι το 2020. Γι' αυτό εμείς για άλλη μια φορά θα το πούμε. Φιλολαϊκή ανάπτυξη μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν γίνεται. Καλούμε λοιπόν το λαό να δει καθαρά αυτό που συντελείται μπροστά στα μάτια του. Η άρχουσα τάξη με ένα τμήμα του πολιτικού κατεστημένου, καθώς συνειδητοποιεί ότι το δίδυμο Πασόκ Νέας Δημοκρατίας δεν έχει πέρασει πια, τρέχει και δεν φτάνει για να διαμορφώσει ένα νέο παραπλανητικό για το λαό πολιτικό σκηνικό. Ήδη χτίζεται με νέους ρυθμούς ένας νέος διπολισμός, με παλιά υλικά, ανάμεσα σε μια κεντροδεξιά παράταξη με πυρήνα τη Νέα Δημοκρατία και μια κεντροαριστερή παράταξη με πυρήνα αρχικά το ΣΥΡΙΖΑ. Η άρχουσα τάξη ξέρει τι κάνει. Δεν θέλει να συντριβεί η σοσιαλδημοκρατία. Γιατί η σοσιαλδημοκρατία, εδώ που τα λέμε, έχει δώσει επιτυχημένες εξετάσεις ως σήμερα στην άμβληση του ριζοσπαστισμού, στο κουμαντάρισμα του κινήματος. Και σου λέει, έχει και σημασία. Αν πάμε για χρεοκοπία, αν σκάσει η βόμβα της άναρχης χρεοκοπίας, πού είναι καλύτερα να σκάσει, σε ποια χέρια είναι καλύτερα να σκάσει? Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει επιλογή λοιπόν λόγω της στρατηγικής του ως εναλλακτική λύση στην κυβερνητική διαχείριση. Όπως προηγούμενα είχαν επιλέξει το ΠΑΣΟΚ. Και με αυτή την έννοια το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και με αυτή την έννοια
Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν μπορεί να στηρίξει ένα νέο Πασόκ. Δεν μπορεί να εξαπατηθεί ο εργαζόμενος λαός για μια ακόμη φορά. Διαβεβαιώνουμε η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ προς το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας για συνεργασία γίνεται μόνο για ψηφοθυρία, αφού γνωρίζουμε ότι μας χωρίζει ουσιαστική προγραμματική διαφορά που δεν αφορά μόνο την προοπτική της λαϊκής εξουσίας, αφορά και το παρόν. Στις 18 του Ιουνίου τι πρέπει να γίνει. Την ίδια ώρα που καλεί δίθεν για συνεργασία, στελέχη του διαδίδουν δεξιά και αριστερά ψέματα και φήμες για το κόμμα, για τη γραμμή του, την πολιτική του. Δεν θέλει σύμμαχό του το ΚΚΕ ο ΣΥΡΙΖΑ. Επιθυμεί ένα ΚΚΕ αποδυναμωμένο και μάλιστα εντελώς αποδυναμωμένο. Αν όχι και έξω από τη Βουλή, αλλά έστω αν είναι αποδυναμωμένο μέσα στη Βουλή, να είναι στην κυβέρνηση για να μην βγάζουμε άχνα. Το ίδιο έκανε και το Πασόκ, που ήθελε αδύναμο ΚΚΕ και πότε άρχισε ιδιαίτερα να χτυπά το Πασόκ το ΚΚΕ. Όταν άρχισε να εγκαταλείπει αυτά τα περίφημα σοσιαλιστικά συνθήματα και αναδεικνύονταν σε κόμμα της εξουσίας του κεφαλαίου. Θυμίζουμε επίσης την πείρα της περίοδου 90-91, όταν έγινε προσπάθεια της ίδιας της δυνάμεις, αλλά και τα ίδια πρόσωπα, να αυτοδιαλυθεί το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και να διαχυθεί στον τότε συνασπισμό της αριστεράς και της πρόοδου. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν έχει καμία θέση σε κυβερνήσεις που δεν θα ανακουφίσουν το λαό από τα οξυμένα προβλήματα, που δεν οδηγούν σε φιλολαϊκή διέξοδο από την οικονομική καπιταλιστική κρίση. Καλούμε λοιπόν το λαό να προβληματιστεί για τη στάση που κρατάμε, για τη συγκεκριμένη στάση που κρατάμε, αν και είναι αλήθεια ότι ασκήθηκε και ασκείται πολύ μεγάλη πίεση προς το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Μας θέλουν σε μια τέτοια κυβέρνηση για να λένε στο λαό μετά τις εκλογές: βρε, μέχρι και το ΚΚΕ έβαλε νερό στο κρασί του, μη ζητάς τώρα εσύ πολλά. Δεν φιλοδοξούμε, και αυτό το τονίζουμε, να είμαστε μια ζωή αντιπολίτευση. Θα είμαστε στην αντιπολίτευση όσος χρόνος απαιτείται. Και αν θέλετε δεν εξαρτάται από μας αυτό αποκλειστικά. Θα είμαστε στην αντιπολίτευση μέχρι να γίνει ο λαός πραγματικός πρωταγωνιστής, ώστε να κατακτηθεί με τα ίδια του τα χέρια η δική του εξουσία. Μερικοί χαμογελώντας κάτω από τα μουστάκια τους μας λένε: εντάξει, εσείς διαλέγετε τον εύκολο δρόμο της αντιπολίτευσης. Είσαστε απ' έξω απ' όλα. Δεν είναι καθόλου εύκολος δρόμος και χωρίς ευθύνες ο δρόμος της κομμουνιστικής αντιπολίτευσης, γιατί για τα άλλα κόμματα μπορεί να είναι εύκολος. Απαιτούνται θυσίες, ηρωισμός, αλλά και μέγιστη πολιτική ικανότητα και απαιτητικότητα, και μάλιστα σε εκείνες τις στιγμές που απαιτείται το Κομμουνιστικό Κόμμα να πάρει μεγάλες ιστορικές πολιτικές πρωτοβουλίες. Αυτή την ικανότητα που πρέπει συνεχώς να την κατακτάμε και να την επανακατακτάμε, η ικανότητα του Κομμουνιστικού Κόμματος να εκπληρώνει την ιστορική του ευθύνη σε κρίσιμες στιγμές, δεν καταχιέται αυτόματα εκείνη τη στιγμή. Καταχιέται μέσα στον καθημερινό αγώνα, βήμα το βήμα, και με όπλο βεβαίως πάντα την πολύτιμη ιστορική μας πείρα. Στην εργατική λαϊκή διακυβέρνηση θα είμαστε η καρδιά, γιατί αυτή η διακυβέρνηση θα ανατρέψει το κυριότερο, τον υπέρτατο νόμο, αυτόν τον νόμο που είναι πάνω από 1000 νόμους της Βουλής, τον νόμο του κέρδους. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας υποστηρίζει το ενιαίο και αδιέρετο τρίπτυχο: αποδέσμευση της Ελλάδας από τη λικοφολιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μονομερής διαγραφή του κρατικού χρέους και λαϊκή εξουσία. Η θέση αυτή γίνεται περισσότερο επίκαιρη σήμερα, καθώς υπάρχει το ενδεχόμενο, τα αναφέραμε προηγούμενα, να εξεταστεί από την Κομισιόν η έξωση χωρών από την Ευρωζώνη και από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ξέρετε, άλλο πράγμα είναι να αποφασίσει ο λαός
έχοντας όλα τα κλειδιά στα χέρια του και τη δύναμη να αποδεσμευτεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κι άλλο να μας διώξουν κλωτσιδών και να μας κρατούν στο χέρι με δάνεια, με εξαγορές επιχειρήσεων, με υποθήκες, με υποθηκευμένο τον πλούτο της χώρας. Δεν είναι το ίδιο πράγμα να αποφασίσει ο λαός την αποδέσμευση ή να το διώξουν μέσα σε ένα βράδυ και χωρίς να το πάρει χαμπάρι κλωτσιδών. Το ζήτημα της διαγραφής επίσης του χρέους που τόσο συζητιέται δεν έχει καμία σχέση με τη ρύθμιση του χρέους. Εμείς λέμε διαγραφή και όχι ρύθμιση, που εδώ και 2 χρόνια προτείνει ο ΣΥΡΙΖΑ και μάλιστα μαζί με τους ανεξάρτητους Έλληνες, και να μπούμε να συζητάμε ποιο είναι το απεχθέστο χρέος, ποιο δεν είναι κτλ. Οι ίδιοι καπιταλιστές μάλιστα πρόλαβαν τη διαγραφή του χρέους με το κούρεμα 21% αρχικά και με το ποσοστό 50%, αλλά πώς διέγραψαν ένα μέρος του χρέους, πώς το κούρεψαν? Βάζοντάς μας κυριολεκτικά μέσα στις δεσμεύσεις ενός δυσβάσταχτου δανείου ως το 2042. Τέτοια διαγραφή χρέους τους τη χαρίζουμε. Ακόμα και αν διαγράψουν το 100% του χρέους, η καπιταλιστική ανάπτυξη, η ανάκαμψη που θα έρθει, θα μας φέρει νέα χρέη και θα ζούμε πάλι σε ένα φαύλο κύκλο. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, επομένως, θα πρωτοστατήσει μέσα και έξω από τη Βουλή για όλα τα μεγάλα οξυμένα προβλήματα. Προβλήματα δηλαδή που δεν μπορούμε να τα αγνοήσουμε στις 18 του Ιούνιου. Ορισμένα από αυτά. Παραλείποντας κι άλλα, γιατί δεν είναι δυνατόν από αυτό το βήμα να το εξαντλήσουμε. Αλλά ποια είναι πάρα πολύ οξυμένα? Η χρηματοδότηση, η στήριξη του ΕΟΠΗ, των ασφαλιστικών ταμείων για τις συντάξεις. Η προστασία, η στήριξη του ΟΕΔ για τα επιδόματα ανεργίας. Συνολικά ο τομέας της πρόνοιας, υγείας, τα κέντρα υγείας, μέχρι τα πανεπιστημιακά νοσοκομεία. Σήμερα έγραφε ο ριζοσπάστης, κλείνουν τμήματα νοσοκομείων στη Σωτηρία, στο Ρέθυμνο, στον Ευαγγελισμό. Αυτά στις 18 του Ιούνιου. Είναι δυνατόν εμείς να τα αγνοήσουμε? Και εμείς τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Και το θέμα δεν είναι να απαλλαγούν, όπως λέει η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ, ή να ρυθμιστούν οι δόσεις των εξαθλιωμένων νοικοκυριών. Τα εξαθλιωμένα νοικοκυριά έτσι κι αλλιώς κάνουν στάση πληρωμών. Δεν έχουν να πληρώσουν. Τι χρειάζεται? Αυτά δεν έχουν να πληρώσουν. Βεβαίως πρέπει να παλέψουμε, να μην υπάρχουν κατασχέσεις. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Διεκδικούμε μέτρα κατά των μονοπωλίων. Και το σύνθημα να πληρώσει η πλουτοκρατία δεν είναι ένα σύνθημα, το λέμε στους δρόμους όπως το λένε και άλλοι. Το θέμα είναι επί της ουσίας να διεκδικήσουμε αυτό το ζήτημα και πρέπει να αποκτήσει δυναμική. Αρκετά πλήρωσε ο λαός. Από το μόχθο του λαού πληρώθηκαν την τελευταία δεκαετία που είχαμε ανάπτυξη 150 δις ευρώ μόνο για τόκους χρέους. Από το μόχθο του λαού γεννήθηκε ο πακτολός των 600 δις που σχηματίστηκε, προσέχτε την περίοδο, 600 δις ευρώ, που σχηματίστηκε την περίοδο 2003-2009, πριν δηλαδή ξεσπάσει κρίση. Για το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας μετράνε σε αξία τα εκατομμύρια των εργαζομένων, η απασχόληση των οποίων δεν αποτελεί κόστος όπως λένε τα άλλα κόμματα, αλλά πηγή παραγωγής πλούτου. Τους φυσικούς πόρους που διαθέτει η χώρα τους αχρηστεύει και τους υποθηκεύει το μεγάλο κεφάλαιο. Μετράνε για μας τα εργοστάσια και οι υποδομές. Μετράνε τα επιτεύγματα της επιστήμης και της τεχνολογίας. Βεβαίως όλα αυτά στην υπηρεσία της κοινωνικής ανάπτυξης. Η χώρα διαθέτει ένα αξιόλογο και έμπειρο εργατικό δυναμικό με υψηλή εξειδίκευση σε διάφορους κλάδους και τομείς, όπως τα ναυπηγεία, στην ενέργεια, στις κατασκευές, στις μεταφορές, στη χημική βιομηχανία, στη μεταλλουργία και σε άλλους κλάδους. Η πλήρης απασχόληση του συνόλου των εργαζομένων θα είναι η βασική προϋπόθεση για τη συνεχή αύξηση της παραγωγής. Η Ελλάδα έχει ορυκτό πλούτο, σημαντικές πρωτοπαραγωγικές πηγές αξιοποιήσιμες για διάφορους τομείς της βιομηχανικής παραγωγής και για εξαγωγές. Δεν είμαστε χώρα του απομονωτισμού
Δεν είμαστε το κόμμα του απομονωτισμού, όπως λέμε. Βεβαίως, σε συνθήκες λαϊκής εξουσίας, πολύ περισσότερες δυνατότητες θα έχεις για εξαγωγές. Ο τομέας της βιομηχανίας μπορεί να αναπτυχθεί και να καλύψει ένα μεγάλο μέρος των εγχώριων αναγκών. Ο τομέας της αγροτικής οικονομίας θα είναι από τους πρώτους που θα στηρίξει η λαϊκή εξουσία. Θα αξιοποιηθούν πλήρως τα πολύτιμα εδαφικά και κλιματολογικά πλεονεκτήματα της δικής μας χώρας. Η μηχανοποίηση που υπάρχει στην αγροτική οικονομία. Θα λυθεί το πρόβλημα της διατροφής. Θα σταματήσει η εισαγωγή προϊόντων που μπορούμε να παράγουμε. Άρα και η διατροφική εξάρτηση από τα διεθνή μονοπόλια, η αιμορραγία σπατάλης χρημάτων για τις εισαγωγές. Θα μπει τέρμα στην καταστροφή ενός μεγάλου μέρους της παραγωγής και των μικρομεσαίων αγροτών, που οφείλεται κυρίως στην ένταξη και την ενσωμάτωση της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την κοινή αγροτική πολιτική, που ο κύριος Σαμαράς έλεγε χθες, η κοινή αγροτική πολιτική είναι το αίμα της αγροτιάς. Της ρούφηξε το αίμα της αγροτιάς η κοινή αγροτική πολιτική. Και ο ΣΥΡΙΖΑ κουβέντα. Σιωπή για την κοινή αγροτική πολιτική. Στην πρόταση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, η κτηνοτροφία της χώρας μπορεί να αποκτήσει μεγάλη ανάπτυξη, με στόχο την πλήρη κάλυψη των αναγκών του πληθυσμού. Που σημαίνει ότι θα απαλλαγούμε από εκεί που εξαρτώμαστε σήμερα. Σήμερα εξαρτώμαστε από τα συμφέροντα των καπιταλιστικών επιχειρήσεων των χωρών της Βόρειας Ευρώπης. Αυτές είναι που έχουν πνίξει την κτηνοτροφία της χώρας. Θα αναπτυχθεί πλήρως η αλληλεία και θα έχουν δουλειά αυτοί που εκτοπίστηκαν. Θυμίζουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση διέθεσε πάνω από 60 εκατομμύρια ευρώ από το μόχθο των λαών και τα έδωσε σε Έλληνες ψαράδες για να καταστρέψουν εκατοντάδες αλλιευτικά σκάφη, προκειμένου οι μεγάλοι στόλοι να ψαρεύουν ανεμπόδιστα στις ελληνικές θάλασσες. Η λαϊκή εξουσία θα δώσει την πρέπουσα σημασία σε μια σειρά υπηρεσίες που θα προσφέρονται από το κράτος πραγματικά δωρεάν και σε υψηλό επίπεδο. Όλοι οι εργαζόμενοι θα έχουν το δικαίωμα να καλύπτουν την ανάγκη τους στη στέγη. Και δεν θα πάρουμε τα σπίτια, όπως δυστυχώς υπάρχει ένα τμήμα του λαού που το έχουν κάνει να το πιστεύει. Στέγη θα έχουν όλοι και σύγχρονοι. Το εργατικό λαϊκό κράτος θα καλύπτει δωρεάν όλες τις ανάγκες για υγεία, παιδεία, πρόνοια, ασφάλιση. Τις διακοπές, την αναψυχή, την προστασία των παιδιών και των υπερηλίκων, και θα παρέχει φτηνές και σε ορισμένες περιπτώσεις δωρεάν υπηρεσίες στις μεταφορές, τηλεπικοινωνίες, στην ενέργεια, στην ίδρυυση και σ' άλλα. Εργαζόμενοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, σας διαβεβαιώνουμε ότι συνειδητοποιούμε πλήρως την ευθύνη μας από την επόμενη μέρα των εκλογών. Και σας λέμε και τους γενικούς πολιτικούς στόχους τους οποίους θέλουμε να παλέψουμε, και σε αυτούς να συσπηρωθούν όσο γίνεται ευρύτερες δυνάμεις. Να μην χρεωθεί και να μην πληρώσει ο λαός την πολιτική χρεοκοπία της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας είτε της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς θέλουμε να μην σβήσει η ελπίδα και να αποκτήσει δύναμη ο λαός. Να αντιμετωπίσουμε μαζί με το λαό και την νεολαία το κύμα της απογοήτευσης από τη συνέχιση της αντιλαϊκής πολιτικής. Να αποτρέψουμε να κυριαρχήσει ο φόβος και η μυρολατρεία. Να μην καλλιεργηθεί, προσέχτε, το έδαφος της συντηρητικοποίησης, της μεγαλύτερης συντηρητικοποίησης, της τροφής προς μεγαλύτερη αντίδραση. Να συμβάλλουμε να σταθεί ο λαός όρθιος μπροστά σε όποιες δυσκολίες, να οργανωθεί, να διεκδικήσει. Αλλά εμείς βεβαίως πρέπει συνεχώς με μεγάλη απέτηση να εξετάζουμε την δράση μας, ακριβώς γιατί πρέπει να γίνουμε όλο και πιο ικανοί
Να μην αισθανόμαστε αυτάρεσκα γιατί είμαστε μαχητικοί, γιατί έχουμε πρόγνωση. Έχουμε ακόμα και αδυναμίες και κουσούρια να την παλέψουμε. Αλλά να ξεκαθαρίσουμε ένα ζήτημα. Η ελπίδα, η αγωνιστική ανάταξη είναι θέμα μόνο ευθύνης του ΚΚΕ. Δεν είναι και προσωπικής ευθύνης του καθένα και της καθεμιάς, ιδιαίτερα εκείνων που ακολουθούν τον δρόμο του ριζοσπαστισμού. Έχουν αριστερή πολιτική σκέψη. Δεν μπορεί κανείς να σκέφτεται, που έχει ριζοσπαστική αντίληψη, έχει αριστερή πολιτική σκέψη, ότι έτσι κι αλλιώς το κουκουέ εδώ είναι πάντα μάχημο, πάντα μαχητικό. Ας στηρίξω τώρα μια κυβέρνηση της αριστεράς, είτε για να μην έρθει ο Σαμαράς, είτε γιατί ίσως αυτή η κυβέρνηση μπορεί να μην την εμπιστεύομαι πλήρως, αλλά κάτι παραπάνω θα κάνει. Δεν είναι δυνατόν ένας ριζοσπάστης, ένας αριστερός άνθρωπος να εκτιμά τη δράση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος και κάποιες από τις σημαντικές θέσεις μας, μπορεί και όχι όλες, αλλά να μας εκτιμά και να μην παίρνει σοβαρά υπόψη με ποιες προϋποθέσεις και σε ποια κυβέρνηση το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας πρέπει να δώσει τα πάντα, χωρίς να λυπάται κόπους και θυσίες. Δεν μπορούμε εμείς να παίζουμε σε δύο ταμπλό. Να στηρίζουμε το έργο μιας κυβέρνησης που δεν δίνει την παραμικρή εγγύηση και την ίδια ώρα να πολεμάμε αυτή την κυβέρνηση μέσα στο λαό. Άλλοι είναι διπλοπρόσωποι. Εμείς δεν έχουμε διπλό πρόσωπο. Η ιστορική ευθύνη μας δεν είναι να στηρίξουμε μια κυβέρνηση που δεν θα βγάλει τη χώρα την κρίση προς όφελος του λαού. Μια κυβέρνηση που λέει ότι το ενδεχόμενο της μεγαλύτερης πτώχευσης είναι μπλόφα. Μια κυβέρνηση που λέει ή πανευρωπαϊκά θα σωθούμε ή πανευρωπαϊκά θα χαθούμε, άρα πανευρωπαϊκά θα σωθούμε. Να στηρίζουμε εμείς μια τέτοια κυβέρνηση. Μια κυβέρνηση που θα περιμένει, ξύπνησε ο Ομπάμα, τι δήλωση έκανε για την Ελλάδα και την Ευρωζώνη. Να περιμένουμε τι θα πει ο Λαν, ο Ραχόη και οι άλλοι πρωθυπουργοί του Νότου. Και να πάμε να στηρίξουμε και να συμμετάσχουμε σε μια τέτοια κυβέρνηση. Άλλωστε είναι χρήσιμο το μάθημα που προσφέρει πείρα των κομμουνιστικών κομμάτων της Δυτικής Ευρώπης. Κομμάτων με μεγάλη κοινοβουλευτική δύναμη, με ιστορία στους εργατικούς αγώνες και με σημαντικό κοινωνικό έργο μέσα από τις πολύ ισχυρές θέσεις που είχαν, τώρα δεν έχουν τίποτα βέβαια από αυτά, στην τοπική διοίκηση. Η μείωση του ρόλου και της επιρροής τους δεν έγινε γενικά από έναν αντικειμενικό συσχετισμό δύναμης αρνητικό, που αυτό μπορεί να γίνει. Ξεκίνησε καθαρά πράγματα και έχει άμεση σχέση με τη γραμμή του ιστορικού συμβιβασμού, με τη συμμετοχή στις κυβερνήσεις της σοσιαλδημοκρατίας. Άλλωστε αυτά τα κόμματα δεν ήταν παράνομα, στην μετακατοχική εποχή δεν είχαν, αν θέλετε, τις δυσκολίες που είχε το ελληνικό κίνημα και το Κομμουνιστικό Κόμμα στην Ελλάδα. Και από αυτή την άποψη να πάρουμε σοβαρά υπόψη την πείρα τους. Γι' αυτό και εκτιμάμε την αλληλεγγύη δεκάδων κομμουνιστικών κομμάτων στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο απέναντι στο λαό της χώρας μας και στο κόμμα μας που πριν την έναρξη της συγκέντρωσης της ομιλίας διαβάστηκε. Γιατί ο λαός μπορεί να στηρίζεται στο ΚΚΕ? Διαθέτουμε πολύτιμη ιστορική και σύγχρονη πείρα, ικανότητα αντοχής και αγωνιστικής προσαρμογής και σε συνθήκες απότομης ανόδου του κινήματος, αλλά και σε συνθήκες στασιμότητας και επεισοδίου γυρίσματος, αφού όλα είναι πιθανά μπροστά μας. Μπορούμε να συνδυάζουμε τα άμεσα και τα γενικότερα αιτήματα, να ενοποιούμε αγωνιστικές δυνάμεις σε ενιαίο πολιτικό στόχο. Έχουμε επεξεργασμένη πολιτική συμμαχιών. Έχουμε επεξεργασμένη πολιτική συνεργασίας, πολιτική συμμαχιών, που δεν περιορίζεται, δεν εξαρτάται αποκλειστικά από τη συνεργασία από τα πάνω και με πολιτικά κόμματα. Προσέχτε, γιατί μπορεί να υπάρξει περίοδος που να μην υπάρχουν άλλες πολιτικές δυνάμεις, όπως σήμερα που να μπορείς να συνεργαστείς. Σε άλλη περίοδο μπορεί και να υπάρξουν, αυτό καθόλου δεν μπορείς να το αποκλείσεις. Όμως πολιτική συμμαχιών έχουμε και όταν υπάρχουν και όταν δεν υπάρχουν πολιτικές δυνάμεις. Γιατί η πολιτική συμμαχιών
η ουσία τους πρέπει να είναι και να βασίζεται στις υπαρκτές πάντα κοινωνικές δυνάμεις. Υποστηρίζουμε λοιπόν την συμμαχία της εργατικής τάξης και των αυτοαπασχολουμένων στην πόλη και την Ύπαιθρο. Μια συμμαχία που πρέπει πάντα να διευρύνεται με τα κινήματα των γυναικών και των νέων. Και γιατί δίνουμε σημασία σε αυτήν, οπωσδήποτε, την πολιτικοποιημένη συμμαχία? Γιατί το υποκείμενο της ανατροπής δεν θα είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και η πολιτική του σύμμαχη. Το υποκείμενο της ανατροπής θα είναι ο λαός, η εργατική τάξη με τους συμμάχους του. Γιατί ο λαός μπορεί να στηριχθεί στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ανεξάρτητα αν συμφωνήσει όλα μαζί μας? Γιατί δεν μας βάζουν εύκολα στο χέρι. Και δεν το θέτουμε αυτό το ζήτημα σαν ζήτημα ηθικής. Είμαστε ηθικοί εμείς οι κομμουνιστές και δεν λυγάμε. Ξέρετε, είναι ζήτημα ταξικότητας στην αντίληψη και στην πρακτική δράση. Ξέρουμε να αποφεύγουμε τους τυχοδιακτισμούς, τις προβοκάτσιες. Πλεονέκτημα πολύ σημαντικό σε συνθήκες κρίσης, όταν στον αγώνα μπορούν να μπουν απότομα εργατικές λαϊκές μάζες χωρίς προηγούμενη πείρα. Είναι απολύτως δε χρήσιμη η πείρα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας για τη στάση και τη δράση του λαού απέναντι στον υπεριαλιστικό πόλεμο, στη διεθνιστική αλληλεγγύη και στο διεθνισμό της πάλης. Και μην ξεχνάτε, κρίσιμο ζήτημα, η στάση ενός κόμματος απέναντι στον υπεριαλιστικό πόλεμο. Δεν είναι δευτερεύον ζήτημα. Δεν είναι να λες ποτέ πια βασισμός, ποτέ πια πόλεμος. Η στάση απέναντι στον υπεριαλιστικό πόλεμο είναι κρίσιμο ζήτημα και υπάρχουν αρκετές αποδείξεις και συμπεράσματα ότι μπορεί όλοι να λέγαν όχι ο πόλεμος, αλλά από τη μια μεριά τον στήριζαν τα προσχήματά του ή, αν θέλετε, αλλίωναν το χαρακτήρα του πολέμου. Ο αντιτρομοκρατικός πόλεμος, ο πόλεμος κατά της εθνοκάθαρσης στη Σερβία, ο πόλεμος στο Αφγανιστάν κατά της Αλ-Κάιντα. Ανακαλύψαν τώρα εκατοντάδες, λέει, οργανώσεις της Αλ-Κάιντα στην Αφρική και τρέχουν τώρα να χρησιμοποιήσουν τον Νίγηρα για να πολεμήσει στρατιωτικά την γειτονική του χώρα. Επομένως, το θέμα δεν είναι να είσαι κατά του πολέμου. Πρέπει να δεις τον υπεριαλιστικό χαρακτήρα του πολέμου, το σκοπό του πολέμου. Έχουμε πολύ μεγάλη πείρα και θα χρειαστεί στο λαό σε δύσκολες συνθήκες. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας όμως θα είναι μεγάλη ασφάλεια για το λαό και στο μέτωπο του Κοινοβουλίου. Είχαμε και πρέπει να έχουμε τώρα στις 18 του Ιούνιου ισχυρή κοινοβουλευτική ομάδα που, να ξέρετε, θα είναι η πιο συμπαγής κοινοβουλευτική ομάδα στο Κοινοβούλιο. Το Κοινοβούλιο θα έχει μεγάλη ρευστότητα το επόμενο, καθώς θα υπάρχουν και γεννητούρια, νέα σχήματα κτλ. Και επομένως θα έχουμε τη δυνατότητα να καταθέτουμε σχέδια νόμου και τροποποιήσεις σε σχέδια νόμων που να πάρουμε και τους ψήφους και άλλων βουλευτών. Άλλωστε είχε γίνει αυτό και στο παρελθόν σε ορισμένες περιπτώσεις. Και αυτό θα το επιδιώξουμε. Δεν λέμε ή όλα ή τίποτα. Σκεφτείτε το όλα αυτά. Όσοι δεν έχετε αποφασίσει ή ταλαντεύεστε αν θα ψηφίσετε κουκουέ και θέλετε να διαλέξετε ανάμεσα σε ένα κουκουέ που θα είναι στην αντιπολίτευση και απέναντι σε μια κυβέρνηση που μπορεί να είναι επιθύρες και εν πάση περιπτώσει το μικρότερο κακό είναι το καλύτερο, κατά τη γνώμη σας. Και εμείς σας λέμε, δώστε δύναμη στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας για να τα βγάλετε πέρα απέναντι σε κάθε κυβέρνηση που θα επιτεθεί ακόμα πιο δυναμικά ενάντια στο λαϊκό εισόδημα και τα κοινωνικά δικαιώματα. Κλείστε τα αυτιά σας στους ψηφίρους που προσπαθούν να υφαρπάξουν ψήφους με τον ίδιο τρόπο που έκανε παλιά το Πασόκ. Ισχυρό κουκουέ στο εργοστάσιο, στο γραφείο, στο χώρο των αυτοαπασχολουμένων, των ανέργων, των γυναικών και της νεολαίας και βεβαίως και μέσα στη Βουλή. Και κοιτάξτε να δείτε, μετά από κάθε εκλογική μάχη την τελευταία 20 ετία είχαμε τους περίφημους κοψοχέριδες. Ερχόντουσαν και λέγανε να μου κοβόταν το χέρι, έπρεπε να ψηφίσω κουκουέ. Τώρα βρισκόμαστε σε κρίση. Δεν είναι μία περίοδος όπως οι προηγούμενες. Τώρα με το να
πεις να κόψω το χέρι μου, δεν κάνεις τίποτα. Τώρα λοιπόν, άσε, αυτούς που δεν το έχουν κάνει ποτέ, δεν το έχουν αποφασίσει, δεν το σκέφτονται, αλλά δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι ψήφισαν κουκουέ και δεν το κάναν την τελευταία περίοδο ή το σκέφτονται. Ανάμεσα στους δυο. Πρέπει να καταλάβουν το εξής πράγμα. Είναι πολυτέλεια σήμερα να μην σκεφτείς τι έρχεται τους επόμενους μήνες και τα επόμενα χρόνια. Και είναι πραγματικά, θα είναι πραγματικά χαμένη ψήφος με αυτή την έννοια. Μα δεν υπάρχει πιο χαμένη ψήφος σήμερα από την ψήφος που πάει σε κόμματα για να κυβερνήσουν και να διαχειριστούν την κρίση. Αυτή είναι η χαμένη ψήφος. Ισχυρό λοιπόν Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, αποκούμπη του λαού, αλήγιστος υπερασπιστής του λαού της νεολαίας. Εδώ η ψήφος θα πιάσει διπλά τόπο. Δεν πρόκειται να μετανιώσετε. Και στο κάτω-κάτω εδώ είμαστε. Αν εμείς σας απογοητεύσουμε, ξέρετε πως μπορείτε να μας τιμωρήσετε. Αλλά τα πράγματα δεν μπορεί να είναι μια αντιγραφή της περίοδου του 81 και παρακάτω. Έχουμε βαθιά κρίση, η διαμάχη στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ σκληρή και να ξέρετε, η συμπεριφορά των πολιτικών παραγόντων και των κομμάτων δεν είναι αυτή που φαίνεται καμιά φορά. Δεν είναι αυτό. Καμιά φορά πριμοδοτούν τον αντίπαλο για να νικήσει ο αντίπαλός τους προσωρινά, για να έρθει ο δικός τους μετά. Προσέξτε λοιπόν, αυτή είναι η θέση μας. Καλή ψήφο, καλή δουλειά και από τη Δευτέρα συνεχίζουμε. Από τη Δευτέρα συνεχίζουμε. Δεν έχουμε την πολυτέλεια, ούτε δυστυχώς της πίστοσης χρόνου, ούτε της αναμονής.